Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Γαλιλαίος, μέλος και συντονιστής του Total War Hellas. Στο παρόν βίντεο θα σας παρουσιάσω τις σπαρτιατικές μονάδες που έχει δημιουργήσει η ομάδα του Total War Hellas Unit Pack στο πακέτο SAP. Στην συγκεκριμένη έκδοση 1.5 έχουν προσθεθεί 9 ιστορικά ακριβείς μονάδες με την καθημεία να έχει την ξεχωριστή της περιγραφή στο κράτος της Σπάρτης. Διαθέσιμες και στο χάρτη εκστρατείας αλλά και σε έτοιμες μάχες παίκτη εναντίον παίκτη. Επίσης να αναφέρω ότι κάποια οπτικοακουστικά στοιχεία των μονάδων δεν μπορούν να αλλάξουν καθόλου και οι modders δουλεύουν πάνω στους περιορισμούς που θέτει η μηχανή του ROM 2. Ίσως και με τον καιρό η CA μας προσφέρει και νέα εργαλεία. Λοιπόν, η πρώτη μονάδα είναι η Αρκάδης Ψηλή, διαθέσιμη από το κτίριο περίοικος Camp. Η Αρκαδία δεν είναι μόνο ένα ιδηλιακό μέρος, αλλά είναι και ένας δύσβατος τόπος λόγω της ορεινής της φύσης. Οι Αρκάδες δεν είναι δωρείς, με όλα τα αυτά δεν είναι λιγότερο ικανοί μαχητές από τους γειτονικούς Σπαρτιάτες και το απέδειξαν σε πολλές περιστάσεις ακόμα και εναντίον των Σπαρτιατών. Κατά συνέπεια, οι Αρκάδες ήταν κομμάτι των πολυπονησιακών στρατών για αιώνες. Ανάμεσα στα στρατεύματα που προέρχονται από την Αρκαδία ήταν και οι Αρκάδες Ψηλοί ή Ακροβολιστές. Αυτοί είναι ελαφρύς πελταστές, αλλά είναι λίγο περισσότερο ανθεκτικοί από πολλούς παρομοίους τους, καθότι είναι ορεισίβοι αγρότες και κτηνοτρόφοι. Είναι ευλητική μονάδα που βάλει με ακόντια και φέρει σε κούρ για μάχη εξ επαφής. Η δεύτερη μονάδα είναι οι Σκυρίτες Οπλίτες, διαθέσιμοι από το κτίριο Hoplite Barracks. Οι Σκυρίτες κατοικούσαν στη Βόρεια Λακωνία και στη Νότια Αρκαδία. Είναι γνωστό από πηγές ότι οι Σπαρτιάτες είχαν σε μεγάλη εκτίμηση τους Σκυρίτες και τους ανέθεταν ειδικές αποστολές να τις φέρουν εις πέρας. Ακολουθώντας αυτή την παράδοση, νέοι τύποι στρατευμάτων και νέες πολεμικές τεχνικές εισήχθηκαν στη Λακωνία από ανάγκη και οι Σκυρίτες συνέδραμαν σαν νέου τύπου στρατεύματα στο Σπαρτιατικό στρατό. Υπήρχαν στρατεύματα γνωστά ως θηριοφόροι και από τους υπόλοιπους περίοικους, αλλά οι Σκυρίτες αποδείχθηκαν πιο αποτελεσματικοί για άλλη μια φορά. Η τρίτη μονάδα είναι οι Σκυρίτες Ξυφοφόροι, διαθέσιμοι επίσης από το Hoplite Barracks. Οι Σκυρίτες Ξυφοφόροι είναι κομμάτι από τα νέου τύπου στρατεύματα που ανέφερα προηγουμένως, τα οποία εμφανίστηκαν στη Σπάρτη ως μέρος εκτεταμένων μεταρρυθμίσεων και θεωρούνται γνώστες των συγχρόνων τακτικών πολέμου. Η τέταρτη μονάδα είναι η Λίη Peace, διαθέσιμη από το κτίριο Hoplite Barracks. Ο Σπαρτιατικός στρατός έχει ισχυρή στρατιωτική παράδοση. Μετά την άνοδο των Θηβών και εν συνεχεία της Μακεδονίας και τις κατακτήσεις του Μεγαλέξανδρου, πολλά πράγματα άλλαξαν στο ελληνικό τρόπο πολέμου. Ανάμεσα σε αυτά είναι και η αυξημένη σημασία του ιππικού στα πεδία των μαχών. Οι μεταρρυθμίσεις του Σπαρτιατικού στρατού εισήγαγαν τη χρήση του ιππικού. Παρ' όλα αυτά, ο αριθμός και η ποιότητα του Σπαρτιατικού ιππικού ήταν αμφισβητούμενα. Η Ηλία, πέρα ότι φιλοξενούσε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, είναι μια γόνιμη και πλούσια περιοχή και έχει τα δικά της άλογα. Έτσι, οι πλούσιοι Ηλίοι μπορούσαν να συγκροτήσουν μια μονάδα ιππικού κρούσης ικανή να λειτουργεί συμπληρωματικά στο Σπαρτιατικό στρατό. Η πέμπτη μονάδα είναι οι Πελοποννήσιοι Φαλακίτες, διαθέσιμοι από το κτίριο Royal Barracks. Κατά τη διάρκεια των 4ων και 3ων αιώνων π.Χ., η Σπαρτή έλαβε ισχυρά πλήγματα από τα νέου τύπου στρατεύματα και τις τακτικές που εμφανίστηκαν στην Ελλάδα. Ως αποτέλεσμα, οι κυρίαρχοι οπλίτες της δεν μπορούσαν να αντισταθμίσουν τα συνδυασμένα όπλα, τακτικές και σαρισοφόρες φάλακες. Σε αυτό το σημείο, απαραίτητα μέτρα έπρεπε να ληφθούν και ο Σπαρτιατικός στρατός έπρεπε να μεταρρυθμιστεί. Αρχικά οι περίοικοι και κάποιοι Σπαρτιάτες δημιούργησαν σώματα φάλακας και αργότερα, καθώς η κατάσταση χειροτέρευε, απελεύθεροι ήλωτες, γνωστοί και ως νεοδαμώδεις, αλλά και οι υπόλοιποι Πελοποννήσιοι σύμμαχοι, υπό το καθεστώς των Σπαρτιατών, δημιούργησαν το νέο κύριο σώμα του Σπαρτιατικού στρατού στην προσπάθεια να αντιμετωπιστούν οι αχαϊκές και μακεδονικές φάλακες. Αυτός ο νέος τύπος στρατεύματος έσωσε την Σπάρτη, καθώς αυτοί οι σαρισοφόροι επέδειξαν ότι η εξίσωση με τους Σπαρτιάτες ήταν ένα καλό επίτευγμα της φάλακας. Η έκτη μονάδα είναι οι Αργίοι Θωρακίτες, διαθέσιμοι από το κτίριο Royal Barracks. Ο Αργετικός στρατός ήταν για αιώνες το αντίβαρος της Σπάρτης, καθώς οι δύο αυτές δυνάμεις συγκρούστηκαν για την ηγεμονία της Πελοποννήσου. Η δωρική στρατιωτική παράδοση είναι στο αίμα των Αργίων και για μεγάλο χρονικό διάστημα θεωρούνται από τις καλύτερες οπλιτικές δυνάμεις Ελλάδος. Ήταν ανάμεσα και στους πρωτοπόρους του οπλιτικού τρόπου πολέμου. Πιθανώς λόγω των επιτυχιών που είχαν νωρίς και λόγω του γεγονότος ότι η οπλιτική ασπίδα ονομάζεται και Αργίτικη. Παρ' όλα αυτά, το Άργος είναι μια πόλη πιο ανοιχτή σε νέες ιδέες και πρότυπα, και ως εκ τούτου είχε δημοκρατικό πολίτευμα για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά και μια διάσημη σχολή γλυπτικής. Αυτή η προσαρμοστικότητα μπορεί να διαφανεί και στους Αργίους Ξυφοφόρους, πιστοί στη χρήση της αργίτικης ασπίδας, αλλά και πιο κοντά στο ρωμαϊκό τρόπο πολέμου από τους οπλίτες. Η 7η μονάδα είναι οι Κρήτες Πειρατές, διαθέσιμοι μέσω του κτηρίου Mercenary Camp, και σε μελλοντική έκδοση του SAP θα είναι διαθέσιμοι και σαν ναυτική μονάδα. Οι Κρήτες ανήκουν στις δωρικές φυλές και είναι συγγενείς με τους Σπαρτιάτες.
Παρότι η κοινωνία τους έχει πολλές ομοιότητες με τη σπαρτιατική κοινωνική ζωή και κοινούς θεσμούς, αντίθετα επισυγκεντρώθηκαν στην τοξοβολία και το ελαφρύ πεζικό και κατάφεραν να γίνουν ανεκτοί με τη μισθοφόρη σχεδόν σε όλο το ελληνιστικό κόσμο. Με όλα τα αυτά ήταν επίσης γνωστοί και ως περιβόητοι πειράτες και κουρσάροι, κυρίως γιατί ήταν νησιώτες και σε στενή σχέση με πολύ σημαντικές και προσοδοφόρες εμπορικές οδούς γύρω από το νησί τους. Αυτοί οι πειρατές μάχονται ως επιβάτες και είναι μια εξαιρετική μονάδα ακροβολιστών για το Σπαρτιατικό στρατό. Η 8η μονάδα είναι η περίοικη Ιππής, διαθέσιμη από το κτίριο Χολοσίδερος Μπάραξ. Το ιππικό δεν ήταν ποτέ το κύριο όπλο του Σπαρτιατικού στρατού. Οι εξελίξεις όμως στον τρόπο πολέμου και στις τακτικές μετά τον Πολεμονησιακό πόλεμο και τις ήττες των Σπαρτιάτων ανάγκασαν τους Σπαρτιάτες να αναζητήσουν είτε συμμαχικό ιππικό είτε να εξοπλίσουν το δικό τους ιππικό. Όπως πάντα, το βασικό ρόλο της συγκρότησης μιας βασικής ιππικής δύναμης έπαιξαν οι περίοικοι που ανέλαβαν χρέη ενός ελαφρού ιππικού αναγνώρισης και κρούσης. Η ένατη και τελευταία μονάδα είναι οι τρόφιμοι οπλίτες, διαθέσιμοι από το κτίριο Royal Barracks. Η Σπάρτη κατήχε μια περίοπτη θέση στο ελληνικό κόσμο, όχι για τον πολιτισμό ή τα μνημεία της, αλλά για το ήθος, τις αξίες και την στρατιωτική της εκπαίδευση. Πολλοί λακωνόφιλοι Έλληνες, κυρίως αριστοκράτες, έστελναν τους γόνους τους να εκπαιδευτούν μαζί με τους υπόλοιπους νεαρούς Σπαρτιάτες στην περίφημη αγωγή. Σε αυτούς προστίθεταν και παιδιά πλούσιων περίοικων. Στο σύνολό τους, αυτή η ομάδα καλούνταν τρόφιμοι, και ενώ είχαν τη στρατιωτική εκπαίδευση των Σπαρτιάτων, δεν είχαν τα πολιτικά δικαιώματα των ομοίων. Πολλοί από τους ξένους τρόφιμους υπηρετούσαν στο Σπαρτιατικό στρατό. Αργότερα δε, όταν ο Άγιος ο Τέταρτος έκανε μεταρρυθμίσεις στο στράτευμα και διεύρυνε την τάξη των πολιτών, οι τρόφιμοι έγιναν και πλήρεις πολίτες. Η στρατιωτική εκπαίδευση και η καλή τους οικονομική κατάσταση δίνει τη δυνατότητα στους τρόφιμους να σχηματίσουν ένα αξιόμαχο βαρύ πεζικό. Τέλος, να αναφέρω ότι μέχρι την αναγέννηση, μιλάμε τώρα για το 15ο αιώνα μετά Χριστόν, δεν υπήρχαν ομοιομόρφως οπτικά συστάσεις στρατών, και οι πολεμιστές σε μια εποχή όπως το Ρώμ 2 αγόραζαν ή δημιουργούσαν οι ίδιοι τον οπλισμό τους, με αποτέλεσμα να διαφέρουν οπτικά ο ένας από τον άλλον.